Σύριος. Πιθανή καταγωγή μας από αυτόν. Σήμερα γνωρίζουμε ότι ο αριθμός των αστεριών είναι μεγάλος, αλλά όχι άπειρος. Και ένας παρατηρητής με οξύ μάτι μπορεί να μετρήσει το πολύ 25.000 άστρα, όταν οι ατμοσφαιρικές συνθήκες είναι καλές. Η απεραντοσύνη όμως του ουρανού, ακόμη και κάτω από το φως της σύγχρονης γνώσης, είναι δεδομένη και πάντα προκαλούσε και εξακολουθεί να προκαλεί δέος στον άνθρωπο. Γι' αυτό το λόγο άλλωστε, η γνώση των άστρων και των αστερισμών και η επίκλησή τους με συγκεκριμένα ονόματα δημιουργεί στον άνθρωπο ένα αίσθημα ασφαλείας και ικανοποίησης. Πολλά από τα ονόματα των αστεριών που χρησιμοποιούμε ακόμα και σήμερα είναι ελληνικά. Και οι Έλληνες ήταν ίσως οι πρώτοι που έδωσαν ονόματα στις συστάδες αστεριών και δημιούργησαν καταλόγους αστέρων. Γι' αυτό το λόγο μπορούμε να δηλώσουμε με βεβαιότητα πως η ιστορία της αστρονομίας άρχισε στην αρχαία Ελλάδα. Δεν πρέπει να ξεχνάμε άλλωστε ότι κατά τη μυθολογία ο Έλληνας θεός Ερμής ήταν ο πρώτος που παρατήρησε τη τάξη στα πράγματα του ουρανού και υπολόγισε τη διάταξη των αστέρων και τα διαστήματα των εποχών. Η πρώτη σαφής αναφορά για την έστω και στοιχειώδη γνώση των ονομάτων κάποιων άστρων και αστερισμών προέρχεται από τον Όμηρο και συγκεκριμένα από τα επικά έργα του Ηλιάδα και Οδύσσια, που γράφτηκαν τον 8ο π.Χ. αιώνα. Στην Ηλιάδα, περιγράφοντας την ασπίδα του Αχιλλέα, ο Όμηρος κατονομάζει τις Πλιάδες, τις Ιάδες, τον Οηρίωνα και τη Μεγάλη Άρκτο. Επίσης, την απαστράπτουσα Περικεφαλαία και την ασπίδα του Διομήδη με το φθινοπορεινό αστέρα, δηλαδή το Σύριο. Ο Σύριος, ο σκίον του Ορίωνος, λόγω της θέσης του κοντά στον αστερισμό αυτό, χρησιμοποιείται και σε παρομοιώσεις που αφορούν τον Αχιλλέα και τον Έκτορα. Στην Οδύσσια υπάρχουν αναφορές σε όλους τους παραπάνω αστέρες και αστερισμούς, παραδείγματος χάρη στο Βιώτη. Επίσης, σε αυτό το έπος συναντάμε και μια σαφέστατη αναφορά στις τροπές του ήλιου, τρόπε Ιελίιο. Από τις αναφορές λοιπόν του Ομήρου μπορούμε να συμπεράνουμε πως ήδη τον 8ο αιώνα π.Χ. κάποιοι αστερισμοί αλλά και κάποια ουράνια φαινόμενα ήταν γνωστά στους Έλληνες. Διάφοροι αστέρες είχαν κατανομαστεί και μάλιστα θεωρούνται τόσο οικείοι ώστε να χρησιμοποιούνται σε παραμοιώσεις που αφορούσαν θεούς και ανθρώπους. Ίσως οι πλανήτες να μην είχαν ακόμα διαμορφοποιηθεί, μία και δεν υπήρχαν ενδείξεις για κάτι τέτοιο. Ωστόσο, θα πρέπει να τονίσουμε ότι δεν υπάρχουν και ενδείξεις που να υποδηλώνουν ότι κάτι τέτοιο δεν είχε συμβεί. Από την άλλη πλευρά, υπάρχουν πολλές ενδείξεις ικανές να μας πείσουν ότι η συσχέτιση της κατάστασης του ουρανού και το πέρασμα του χρόνου στη γη ήταν ευρέως γνωστά, βάσει παρατηρήσεων. Την ίδια εποχή με τον Όμηρο ή λίγο αργότερα, ο Ησίωδος στο βιβλίο του «Έργα και ημέρε» αναφέρει πολλούς επίσης αστερισμούς που ο Γεωργός πρέπει να συμβουλευτεί για τις καθημερινές ασχολίες του. Για παράδειγμα, συνιστά να αρχίζει ο θερισμός όταν ανατέλουν οι Πλιάδες και η Σπορά όταν πλησιάζει στη δύση τους. Ο Ησίωδος κάνει αναφορά σε όλους τους αστέρες και αστερισμούς που είχε κατανομάσει και ο Όμηρος, κάνοντας ιδιαίτερη μνήα στο Σύριο και στον Ακτούρο. Στο «Έργα και ημέρε» υπάρχουν επίσης 3 αναφορές στα ηλιοστάσια. Μία φήμη μάλιστα λέει ότι ο Ησίωδος έγραψε και ένα έργο αποκλειστικά για τους αστερισμούς, που όμως χάθηκε όπως και πολλά άλλα από τα έργα του. Θα πρέπει να επισημάνουμε ότι ο Σύριος είναι το αστέρι που αναφέρεται σε όλες τις θρησκείες του κόσμου με ονόματα Σύριος, Σούρια, Σουρ, Σιρ, Οσύρις και άλλα. Από το Περού και το Μεξικό μέχρι την Αυστραλία και την Ιαπωνία και από την Ισλανδία μέχρι την Νότια Αφρική, μία παράδοση ζει χιλιάδες χρόνια παρά τις προσπάθειες εξαλείψεώς της, για να θυμίζει στον άνθρωπο τη σχέση του με το μακρινό αστέρι και πως οι θεοί βασιλιάδες, επικιστές,
έφεραν το σπέρμα της ζωής στο απόμακρο τούτο πλανήτη του γαλαξία μας. Θα γίνει προσπάθεια συσχετισμού ζωής της γης με το μυστηριώδες αστέρι. Όσο πιο πιστικά, με βάση τα στοιχεία από τις παραδόσεις των λαών της γης, αυτοί οι λαοί, παρά τη τεράστια απόσταση του άστρου από τη γη, ήτι κατά τους αστρονόμους 8, έτη φωτός ή 83.255.040.000 χιλιόμετρα, γνωρίζουν παραδόξως πάρα πολλά για αυτό το άστρο που αποτέλεσε αντικείμενο λατρείας των αρχαίων λαών. Αφετηρία εκκινήσεως των θεών που επίκησαν στη γη υπήρξε ο Σύριος, χωρίς να αποκλείουμε και τη συμμετοχή ποιων μακρινών άστρων. Αφετηρία των θεών θεωρείται ο Σύριος και όχι κάποιο άλλο άστρο. Αυτό δικαιολογείται αφού σε παγκόσμια κλίμακα ο Σύριος αποτέλεσε αντικείμενο λατρείας. Λατρεία που χρονολογείται ταυτόχρονα με την εμφάνιση του ανθρώπου επάνω στη γη. Παρά τη τεράστια για τα ανθρώπινα δεδομένα απόσταση, ο Σύριος είναι ένα πολύ κοντινό άστρο για τα συμπαντικά δεδομένα και τους θεούς. Παρακάτω αναφέρονται τα ουράνια σώματα που αποτελούν το αστρικό σύστημα του Συρίου και πληροφορίες που αφορούν σύμφωνα με τα τελευταία επιστημονικά δεδομένα. Σύριος Α είναι ένα άστρο τεραστίων διαστάσεων, ήλιος γίγαντας σε σχέση με τον ήλιο του ηλιακού μας συστήματος. Είναι ένα πολύ λαμπερό αστέρι. Έχει ακτίνα 1,5 φορά μεγαλύτερη από τον ήλιο. Η μάζα του είναι 2,5 φορές μεγαλύτερη από τη μάζα του Υιού ήλιου και 35,5 φορές φωτεινότερος από αυτόν. Έχει θερμοκρασία επιφανείας 11.200 βαθμούς Κελσίου. Τόση όσοι είναι σε χιλιόμετρα η απόσταση μεταξύ πυραμίδας Χέοπος και Ιουκαντάν Μεξικού. Αλλά τόση είναι και σε μέτρα ανά δευτερόλεπτο και η ταχύτητα διαφυγής των σωμάτων από την έλξη της γης. Σύριος Β είναι βαρύ αστέρι, άσπρος νάνος, έχει χρώμα άσπρο και είναι αόρατος με γυμνό οφθαλμό. Ανακαλύφθηκε μόλις το 1862 με ισχυρό τηλεσκόπιο και τονίζω το έτος γιατί θα χρειαστεί πιο κάτω. Επί 50 χρόνια καλύπτεται το Σύριο τον Α και η ορατή περίοδος του είναι άλλα 50 χρόνια. Είναι 65.000 φορές πυκνότερος από το δικό μας ήλιο και έχει το 95% της μάζας αυτού, ενώ είναι 10.000 φορές πιο σκοτεινός από το Σύριο Α. Σύριος Γ, το άγνωστο άστρο. Ο αστρονόμος Φόξ ισχυρίζεται ότι είδε το Σύριο Γ το 1920. Είναι 4 φορές ελαφρύτερος από το Σύριο Α και κινείται όπως ο Σύριος Β. Έχει έναν δορυφόρο ε που είναι ο πλανήτης του συστήματος που κατοικείται και από αυτόν ξεκίνησε ο επικισμός της γης. Ο πλανήτης αυτός επηρεάζεται καθ' ολοκληρία από τον Συνοδό. Τα 50 χρόνια της περίοδου του Συνοδού είναι διάχυτα στην ελληνική παράδοση. Η ύπαρξη του Συρίου ήταν γνωστή σε αρχαίους πολιτισμούς πριν ανακαλυφθούν από τη σύγχρονη επιστήμη, όπως μαρτυρούν αρχαία κείμενα και αρχαίες παραστάσεις. Το περίεργο της όλης υπόθεσης έγκυται στο ότι ο Σύριος Β και ο Σύριος Γ δεν φαίνονται με γυμνό μάτι, γεγονός που προϋποθέτει την ύπαρξη φακού, τηλεσκοπίου ή κάποιου άλλου τεχνολογικού επιτεύγματος για να διαπιστωθεί η ύπαρξή τους, ή κάποια επαφή των αρχαίων προγόνων μας με εξωγήινους και γιατί όχι την πιθανή καταγωγή τους από αυτούς. Το ελληνικό γράμμα ε υπήρχε στη μετώπη του ιερού του Απόλλωνα, Θεού Φωτός, στους Δελφούς και συνέδεε τη θεϊκή επιλογή του χώρου με τη φυλή που λάτρευε τη θεϊκή φυλή των Ελλήνων, οι ρίζες της οποίας υπάρχουν στον ουρανό στο άστρο ε του Συρίου. Εάν πάρουμε τη τροχιά του αστερισμού Συρίου Β και τη συνδέσουμε με 3 οριακές θέσεις του με τον Σύριο Α, το γίγαντα άστρο του συστήματος, τότε έχουμε την εικόνα του ελληνικού γράμματος ε. Οι 3 θέσεις που επιλέχθηκαν είναι οριακές θέσεις,
Ανατολή, Δύση, ζενήθ του Συρίου Β, επειδή αποτελούν καθοριστικά σημεία της ορατής τροχιάς του γύρω από τον Α, που διαρκεί 50 χρόνια. Ο τελευταίος θεϊκός επικισμός της γης έγινε από το Δία 25.000 π.Χ. και είχε αφετηρία το άστρο Ε του Συρίου, που οι ντόκον ονομάζουν άστρο της δημιουργίας. Τυχαίο? Αδύνατον. Εάν δεν τους είχε δοθεί, δεν υπήρχε ούτε μια πιθανότητα στις χίλιες να το γνώριζαν. Η αστρική αποστολή του Δία και η αστροπολιτεία του έπρεπε να δείχνουν το άστρο εκκίνησής τους και έπρεπε να είναι η κυρίαρχη εικόνα για λόγους ασφαλείας και αναγνώρισης. Οι ΙΠΑ έστειλαν στο φεγγάρι την αστερόεσα ΙΟΚ τη σημαία των 15 αστέρων, όπου κάθε ένα δηλώνει και ένα κράτος. Το άστρο Ε του Συρίου είχε σαν έμβλημά του τα 8 ή 6 Ε που συμβάλλουν στο κέντρο του γίγαντα Α. Έτσι δήλωναν την αφετηρία της αστρικής κοινωνίας του Συρίου. Όταν η NASA το 1972 εκτόξευσε το Pioneer 10 για ταξίδι στο άπειρο και στο χρόνο, τοποθέτησε την παρακάτω πλακέτα με τα εξής στοιχεία: σχηματική παράσταση 2 ατόμων υδρογόνου, εικόνα ανδρός και γυναικός σε αδαμιαία περιβολή, το ηλιακό μας σύστημα με τους πλανήτες του, την αφετηρία και την πορεία του διαστημοπλοίου, 15 ακτίνες που ξεκινούν από το κέντρο. Οι 14 είναι μαρκαρισμένες.